μπορούσα να το είχα αποφύγει αυτό. Little by little, piece by piece, I take back what's been stolen from me. Little by little, piece by piece, until I'm complete. Αυτό το είδατε, έλατε να δείτε. Εδώ εκτός ότι έχει τρόπα για τα ποδήλατα, τα βαρκάρεις εκεί, έχει αυτό εδώ το οποίο έχει το σηματάκι του service. Το σηματάκι του service έχει ό,τι χρειάζεσαι για να φτιάξεις το ποδήλατό σου. Αν χρειάζεται κατσαβίδια, κλειδιά. Δεν μένει εδώ. Hey! Yeah! Αφού λοιπόν σήμερα δεν μπορώ να κάνω πολλά λόγω του τραυματισμού, σκέφτηκα για μία μέρα όμως, δεν το κάνω συνέχεια. Για μία μέρα θα είμαι ένας κανονικός YouTuber και θα χρησιμοποιώ τις συγκεκριμένες λέξεις κλειδιά, οι οποίες είναι giveaway, ναι, subscribe και τα λοιπά, εντάξει, θα το λέω μέχρι να τελειώσει το βίντεο, like, share και τα λοιπά. Πρώτα απ' όλα πρέπει να βάλω τα παπούτσια μου, τα οποία έπαθαν κάτι τρομερό. Πέφτοντας από το skate, σκίστηκε το κορδόνι. Έχουν διαλυθεί τα κορδόνια. Δεν ξέρω πώς έγινε αυτό το πράγμα, αλλά πρέπει να τα αλλάξω. Επίσης αυτό εδώ σχεδόν διαλύθηκε. Δεν ξέρω πώς έγινε αυτό. Πριν βάλω παπούτσια, πρέπει να βάλω κάλτσες και έχω αδυναμία στις κάλτσες. Τη μάρκα είναι η αγαπημένη μου μάρκα καλτσών. Η Stance είναι καλιφορνέζικη και έχουν τις πιο ωραίες κάλτσες που έχω δει στη ζωή μου. Συμμετέχω με τα χαλασμένα κορδόνια, έχουν αρχίσει και βρωμίζουν και φτιάχνουν, έχουν φτάσει σε καλό σημείο. Δεν είναι ακόμα έτοιμα, αλλά είναι σε πάρα πολύ καλό δρόμο. Λοιπόν, όπως σας υποσχέθηκα, θα είμαι κανονικός YouTuber και αυτό θα είναι το στουδιάκι μου, το οποίο το έχω φτιάξει εδώ για καιρό και τώρα είναι ένα χάλι μαύρο. Δώστε μου 2 λεπτά να το ετοιμάσω και έρχομαι για giveaway, για subscribe, save, like, hit and smash the subscribe button and all the stuff. Αλλά πριν κάτσουμε εδώ να κάνουμε τον κανονικό YouTuber, έχει μια φιέστα στη Hermosa Beach. Πάμε λίγα λεπτά να ρίξουμε μια ματιά και γυρνάμε να κάνουμε τους YouTubers τους κανονικούς. All we need is candlelight, you and me, and a bottle of wine to hold you tonight. Well, we know I'm going out. Εδώ έχει η αστυνομία της πόλης, έχει και κιόσκι και δεν ξέρω τι ακριβώς κάνουνε, αλλά θα μάθουμε σύντομα. So this one if you're under the influence of marijuana? Yeah. And then this one if you're under the influence of alcohol. Okay. So do you want to try it? I want to try, yeah, I will try this one with marijuana. So then you've got to like walk, I think. I was going to ask you guys if you guys covered all that. Αυτό είναι σαν να έχω καπνίσει μαριχουάνα. Oh. Really? What does it do? Gotcha.
Οκ. Από να ξεκινήσω. Θα ξεκινήσω από εδώ. Εδώ λοιπόν. Τι έχουμε εδώ. Αυτό εδώ. Τι είναι αυτό εδώ? Αυτό είναι τα αυτοκόλλητα με το logo μου. Τα οποία είναι περίπου 1000 και θα δείτε τι θα γίνει με αυτά. Λοιπόν, τα αφήνω για λίγο. Έχω κάτι καλύτερο. Αυτή η GoPro είναι η 360, η Fusion, η οποία κάνεις βίντεο και με το tablet σου ή το κινητό σου βλέπεις παντού γύρω πάνω κάτω δεξιά αριστερά. Ένα από τα επόμενα βίντεο θα είναι γυρισμένο με αυτή την κάμερα για να τη δοκιμάσω και για να ανοίξω. Αυτή είναι, η οποία έχει και από τις δύο πλευρές κάμερα και η κάθε μία κάμερα έχει 180 μοίρες. Οπότε 180 η μία πλευρά και 180 η άλλη. Είναι διάβροχη για 5 μέτρα μόνο. Αν θέλεις να πας πιο βαθιά, θέλεις ένα housing, θέλεις μια θικούλα. 5,2K, φαίνεται πάρα πολύ γλυκιά. Έχει τη θικούλα της, έχει τα mounts της GoPro, έχει αυτό εδώ το οποίο είναι... και μεγαλώνει κιόλας, τέλειο. Ναι, παρήγγειλα και αυτό εδώ, πολύ σημαντικό. Είναι η μπαλίτσα για αποκατάσταση για το δάχτυλό μου που θα αρχίσω να κάνω αποκατάσταση. Πάρα πολύ σημαντικό. Πολύ σύντομα θα κλείσω 2 μήνες που έχω ξεκινήσει αυτό και κάνω βίντεο στο YouTube. Αυτό που έχω κερδίσει σίγουρα είναι οι εμπειρίες, πάρα πολλές εμπειρίες, γιατί προσπαθώ να πάω σε διάφορα μέρη, να τραβήξω βίντεο. Η δημιουργικότητα μου έχει ανέβει πάρα πολύ, έχει φτάσει στο αποκορύφωμά της και σε βοηθάει καθημερινά να το κυνηγάς αυτό και να προσπαθείς να κάνεις ακόμα πιο δημιουργικά πράγματα στα βίντεο σου, στα social media. Αυτό που με δυσκολεύει είναι γιατί το YouTube είναι σαν community και πρέπει ο ένας με τον άλλο να υπάρχουν συνεργασίες, να προωθεί ο ένας στο κανάλι του άλλου. Και επειδή έκανα την έρευνά μου να δω άλλους Έλληνες YouTubers, η αλήθεια δεν γνώριζα καθόλου, δεν γνώριζα πολλά, δεν έβλεπα καθόλου ελληνικό YouTube. Ούτε ξένο, αλλά ελληνικό καθόλου. Και είδα ότι δεν υπάρχουν πολλοί που να μπορώ εγώ να συνεργαστώ μαζί τους, γιατί δεν κάνουμε κοινά πράγματα. Ωστόσο υπάρχουν κάποια άτομα που ασχολούνται πολύ σοβαρά και κάνουν πολύ ωραία πράγματα. Αυτός ο YouTuber ο οποίος μου κάνει τη μεγαλύτερη εντύπωση είναι ο John Lee, ο οποίος είναι 18 χρονών, ξεκίνησε περίπου 2 χρόνια νομίζω από τα 15-16 και έχει ήδη χτίσει ένα κοινό. Το κανάλι του πηγαίνει πάρα πολύ καλά, για αυτό που έχει χτίσει τα τελευταία 2-3 χρόνια είναι εκπληκτικό και κυρίως για την ηλικία του. Εγώ αν θυμηθώ τον εαυτό μου στα 16 δεν θα το σκεφτόμουν καν να το κάνω αυτό το πράγμα. Να χτίσω ένα κοινό που να υπάρχει μια διαδραστικότητα και να μου μιλάνε, να μου απαντάνε, να κάνουμε διάφορα με τα social media κτλ. Αυτό που θέλω να κάνω είναι να ετοιμάσω ένα πακέτο. Δεν θα σας πω τι θα βάλω μέσα. Θα βάλω το link του καναλιού του κάτω από αυτό το βίντεο. Μπορείτε να κάνετε κλικ και να δείτε ποιος είναι και τι κάνει. Λοιπόν, αυτό που θα κάνω τώρα είναι να ετοιμάσω το πακέτο για τον φίλο μου τον John Lee. Θα βάλω κάποια πραγματάκια μέσα. Δεν θα σας δείξω τι είναι, αλλά θα το ανοίξει ο John Lee και το βίντεο που θα κάνει θα το ποστάρω κάτω το δικό μου βίντεο όταν θα γίνει. Δεν είναι πολύ ωραίο? Νομίζω είναι έτοιμο. Έχω τεράστια αδυναμία στα αυτοκόλλητα. Τεράστια αδυναμία. Το λάπτοπ μου λοιπόν είναι κάπως έτσι. Αυτό είναι το λάπτοπ μου. Και εδώ ο μικρός ελεύθερος χώρος που υπάρχει τον κράταγα για αυτό το αυτοκόλλητο. Οκ. Σήμερα λοιπόν που είμαι ένας κανονικός YouTuber, τι πρέπει να κάνω? Τι άλλο πρέπει να κάνω? Θα κάνω giveaway. Αυτό θα κάνω. Λοιπόν, όποιοι θέλετε να συμμετέχετε,
Κάντε ένα σχόλιο κάτω από το βίντεο αυτό, κάντε και like, κάντε και share, αυτά τα κάνετε όλα, κάνετε όλα. Αυτό λοιπόν που θα κάνω giveaway είναι, θα κάνω, αυτό χρειάζομαι, λοιπόν αυτό εδώ παιδιά, ένα καταπληκτικό κουτί, είναι από τον Αμαζόνιο, το οποίο μπορείς να βάλεις μέσα πράγματα, να το χρησιμοποιήσεις για να αποθηκεύσεις πράγματα, οτιδήποτε. Είναι από χαρτόνι, ανακυκλώσιμο, καταπληκτικό, είναι φανταστικό αυτό το κουτί. Που να βάλετε ό,τι θέλετε μέσα, το βάζεις και το κλείνεις, κλείνει κιόλας, κλείνει. Το μόνο που χρειάζεται, αν θέλεις να το κλείσεις τελείως, να βάλεις μια ταινία από πάνω, για να μην σου ανοίγει. Και αυτό να το βάζεις όπου θέλεις, κάτω από κρεβάτι, κάτω από καρέκλα. Όποιος λοιπόν κάνει σχόλιο από κάτω, αυτό εδώ θα του το στείλω. Θα του το στείλω. Τι άλλο πρέπει να κάνω? Τι άλλο κάνει ένας YouTuber κανονικός? Θα σας δώσω και ένα sticker. Ένα sticker από μένα. Ένα sticker να το κολλήσετε όπου θέλετε. Το κολλήσετε πάνω στο κουτί, να το κολλήσετε. Το βάλω πάνω στο κουτί και κλείνει. Άμα το βάλετε το sticker πάνω εδώ στη μέση, θα είναι και κλειστό μετά. Και μετά το ανοίγετε το sticker, ανοίγετε το κουτί, βγάζετε αυτό που θέλετε, το ξανακλείνετε, το sticker ξανακολλάει. Είναι πολλαπλής χρήσης. Ωραία, κλείσαμε. Τέλος. Τι άλλο για σήμερα? Τελείωσε το βίντεο. Γεια σας. Κάπου εδώ, κάπου όχι, κάπου εδώ. Κάπου εδώ ή από εδώ. Βάλτε το δάχτυλό σας ακριβώς εδώ που είναι το χέρι μου. Βάλτε το. Πατήστε το. Το πατήσατε? Κάντε subscribe τώρα. Κανονικότατος YouTuber. Όχι απλά κανονικότατος YouTuber.